Την απρόσκοπτη πρόσβαση στις παραλίες εξασφαλίζουν οι ειδικές ράμπες με τις καρέκλες που βοηθούν τα άτομα με αναπηρίες να απολαμβάνουν τη θάλασσα χωρίς τη βοήθεια συνοδού. Έρχομαι 10 χρόνια. Έχει το μηχάνημα και μας βοηθάει να μπαίνουμε στη θάλασσα και να βγαίνουμε εύκολα και να κολυμπάμε. Βγαίνω μόνιμο, ναι, μόνιμο, χωρίς βοήθεια. Για μένα ειδικά μου δίνει ζωή. Με βελτιώνει και μου δίνει ζωή. Περισσότερες από 200 παραλίες σε όλη την Ελλάδα είναι προσβάσιμες σε άτομα με αναπηρία, εκ των οποίων 41 στην Αττική. Το Υπουργείο Τουρισμού, μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης, προωθεί δράσεις που αφορούν την προσβασιμότητα στις παραλίες της χώρας, συνολικού προϋπολογισμού 17 εκατομμυρίων ευρώ. Μια Ελλάδα με όλους, για όλους. Αυτό είναι το κεντρικό μήνυμα της Εθνικής Στρατηγικής για την ένταξη των ατόμων με αναπηρία στην κοινωνική, οικονομική και πολιτική ζωή του τόπου. Το Υπουργείο Τουρισμού επιδιώκει να προβάλλει την Ελλάδα ως ένα προορισμό φιλόξενο και ασφαλή για όλους. Και βεβαίως προσβάσιμο σε όλους. Στις παραλίες της Καλαμάτας φέτος το καλοκαίρι έχουν τοποθετηθεί 4 μηχανήματα για την αυτόνομη πρόσβαση στη θάλασσα των ατόμων με αναπηρία. I actually used the sea track this morning, so I've already been out to the sea and it was an amazing experience. I mean, I really wish that we had these in the US because it made it so much easier just to be able to get out into the water. Την Εθνική Στρατηγική για τα Δικαιώματα των Ατόμων με Αναπηρία, που αποτελεί έναν οδικό χάρτη με οριζόντιες και στοχευμένες δράσεις, έφερε στη Βουλή η κυβέρνηση. Βασικός στόχος λοιπόν της Εθνικής Στρατηγικής είναι η επίτευξη της πλήρους συμπερίληψης των ατόμων με αναπηρία στο σύνολο της κοινωνικής, οικονομικής, πολιτικής και πολιτιστικής ζωής της χώρας. Επαναλαμβάνω, δεν πρέπει να υπάρχουν, δεν υπάρχουν αόρατοι άνθρωποι για εμάς. Μία εθνική στρατηγική, για να είναι πραγματικά εθνική, θα πρέπει να έχει τη μέγιστη συνένεση. Έχουμε εξαγγελίες, έχουμε σχέδια, έχουμε δράσεις, χωρίς όμως στην πράξη να έχουμε πετύχει ως κοινωνία τη συμπερίληψη, την ορατότητα. Το Υπουργείο Τουρισμού καλεί τους δυνητικούς δικαιούχους, τους δήμους, την ΕΤΑΔ και τους φορείς διαχείρισης των παραλίων να συμβάλλουν καθιστώντας την Ελλάδα σε ό,τι αφορά τις παραλίες της προσβάσιμη σε όλο τον κόσμο.